Ακολουθεί μια ελαφρώς παραφρασμένη έκδοση του σεναρίου σας, με μικρές αλλαγές στη σειρά λέξεων και τη φράση, διατηρώντας το στυλ άθικτο. Η παραβίαση κάποιου, αντί να φωνάζει σε αυτούς, αντανακλά τη σοφία. Οι ψυχολόγοι λένε ότι αν μια φιλία διαρκεί πέρα από 7 χρόνια, πιθανότατα θα διαρκέσει μια ζωή. Εάν μια γυναίκα στερείται ημένιο, αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι δεν είναι πλέον παρθένο, καθώς υπάρχουν διάφοροι τρόποι με τους οποίους μπορεί να σπάσει ο ήμινος, όπως από την οδήγηση ενός αλόγου. Όταν μια γυναίκα ενεργεί σκληρή, είναι συνήθως επειδή έχει πληγεί από ψέματα πριν. Οι γυναίκες άνω των 40 συνήθως θεωρούν ευκολότερο να φτάσουν στον οργασμό από εκείνες κάτω των 40 ετών. Πιστέψτε με, μερικές γυναίκες βιώνουν έντονους κολπικούς οργασμούς και απελευθερώνουν σημαντικές ποσότητες υγρού κατά τη διάρκεια της επαφής, παρόλο που θα μπορούσαν να το σφάλουν για τα ούρα. Το 80% των ανθρώπων συναντούν τον μελλοντικό σύζυγό τους μέχρι την ηλικία των 16 ετών. Ένα κορίτσι σίγουρα θα σε αγαπήσει αν γελάει με τα λόγια σου, ακόμα και όταν δεν είναι όλα αυτά αστεία. Η περιοχή του εγκεφάλου που δείχνει ότι η διέγερση μπορεί επίσης να ενεργοποιηθεί στις γυναίκες όταν σκέφτονται τα τρόφιμα, ειδικά όταν το λαχταρίζουν. Ο σοφότερος άνθρωπος γίνεται, τόσο λιγότερο τείνουν να προσφέρουν συμβουλές. Εάν κάποιος αγγίζει συχνά το πρόσωπό του ή τα μαλλιά τους ενώ μιλάτε σε εσάς, συνήθως σηματοδοτεί την έλξη. Το να μην φροντίζεις να μην φροντίζει είναι συχνά η συνήθεια κάποιου που νοιάζεται περισσότερο. Το τελευταίο άτομο που σκέφτεστε πριν πάτε για ύπνο είναι η πηγή είτε της ευτυχίας σας είτε του πόνου σας. Ένα σαφές σημάδι ότι ένα κορίτσι σας αρέσει είναι όταν κοκκινίζει γύρω σας ή αποφεύγει την επαφή με τα μάτια από νευρικότητα. Εάν ένα κορίτσι σας αγαπά πραγματικά και είναι περισσότερο από την ντροπαλή πλευρά, ίσως παρατηρήσετε ότι η φωνή της γίνεται πιο μαλακή ή λιγότερο σαφής όταν είναι μαζί σας επειδή είναι νευρικός. Οι γυναίκες συχνά εκφράζουν τις σκέψεις τους και δίνουν έμεσα προτάσεις. Οι γυναίκες ντύνονται όχι μόνο για τον εαυτό τους, αλλά και για να εντυπωσιάσουν άλλες γυναίκες. Όταν απευθύνεστε στους ανθρώπους με το όνομά τους, τους φέρνετε πιο κοντά σε εσάς και ενισχύετε την εμπιστοσύνη τους σε εσάς. Οι άνδρες συνήθως μειώνουν τον τόνο τους όταν μιλούν σε κάποιον που αγαπούν. Εάν μια γυναίκα σας θέλει, δεν μπορεί παρά να χαμογελάσει κάθε φορά που σας μιλάει ή όταν μιλάτε μαζί της. Το χαμόγελό της θα είναι γνήσιο, όχι αναγκασμένο. Μερικές φορές οι άνθρωποι που δεν σας μιλούν είναι αυτοί που πραγματικά σας θέλουν. Όταν ένα κορίτσι μοιράζεται τα προβλήματά της μαζί σας, δεν παραπονιέται. Είναι ένα σημάδι εμπιστοσύνης. Οι άνθρωποι τείνουν να αντικατοπτρίζουν υποσυνείδητα τις ενέργειες και τα πρότυπα ομιλίας εκείνων που τους αρέσουν. Δεν αγαπάς κάποιον επειδή είναι όμορφη. Είναι όμορφοι επειδή τους αγαπάς. Τα πιο οδυνηρά αντίο είναι αυτά που δεν μιλούν ποτέ ή εξηγούνται. Εάν ένα κορίτσι σας αγαπά και είναι πραγματικά ντροπαλός, μπορεί να πάει εντελώς σιωπηλός στην παρουσία σας. Δεν μιλάτε καθόλου επειδή είναι νευρικό και σας αρέσει πολύ, αλλά όταν είναι γύρω από τους άλλους, μπορεί να μιλήσει κανονικά και να αστιεύεται γύρω. Να είστε προσεκτικοί για το άτομο που σας κολακεύει συνεχώς, καθώς μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνο. Η δαπάνη πάρα πολύ χρόνο μόνο είναι επιζήμια για την υγεία σας. Ισοδυναμούσε με το κάπνισμα 15 τσιγάρα την ημέρα. Εάν μια γυναίκα ενδιαφέρεται για σας, θα κλέψει ματιές σε σας ή θα σας κοιτάξει από απόσταση. Αν είναι ντροπαλός, μπορεί να κοιτάξει κάτω όταν παρατηρεί ότι έχετε πιάσει την αναζήτηση. Η εύκολη πρόσβαση στις πληροφορίες μπορεί να καταστήσει πιο δύσκολο να θυμηθεί τα πράγματα. Ενώ οι άνδρες συνήθως χρειάζονται χρόνο μεταξύ οργασμών, οι γυναίκες μπορούν να βιώσουν πολλαπλούς οργασμούς. Οι έρευνες δείχνουν ότι οι γυναίκες εμπιστεύονται τους ανθρώπους που τους αγκαλιάζουν για περισσότερο από 15 δευτερόλεπτα. Μπορεί να αισθάνεται σαν πολύς καιρός,
αλλά κρατώντας μία γυναίκα για τόσο πολύ καιρό μπορεί να σας βοηθήσει να κερδίσετε την εμπιστοσύνη της. Οι γυναίκες γενικά δεν τους αρέσει να λένε τι να κάνουν. Η απόρριψη και ο φυσικός πόνος γίνονται αντιληπτές με τον ίδιο τρόπο από τον εγκέφαλο. Εάν αισθάνεστε αρνητικά συναισθήματα ή μια δυσάρεστη επίγευση μετά από να μιλήσετε με κάποιον, πιθανότατα έχετε ασχοληθεί με ένα τοξικό άτομο. Όταν μια γυναίκα σας εμπιστεύεται για τα προβλήματά της, δείχνει ότι σας εμπιστεύεται. Όλες οι γυναίκες δεν είναι σκληροί εργαζόμενοι. Κάποιοι μπορεί να είναι τεμπέλεις, με ρούχα να συσσωρεύονται με την πάροδο του χρόνου και μια γενική αίσθηση αποδιοργάνωσης. Ενώ μερικοί μπορεί να πιστεύουν ότι ο χειμώνας είναι η καλύτερη εποχή για το σεξ, οι μελέτες δείχνουν ότι οι γυναίκες έχουν πραγματικά περισσότερο σεξ το καλοκαίρι, πιθανόν λόγω εποχιακών μυρωδιών. Μια γυναίκα είναι πιο πιθανό να έχει ένα αγαπημένο τραγούδι που αντικατοπτρίζει τη συναισθηματική της κατάσταση. Οι εγκέφαλοι μας έχουν μια φυσική αρνητική προκατάληψη. Συχνά θυμούνται κακές αναμνήσεις περισσότερο από ευχάριστες. Σύμφωνα με τους εμπειρογνώμονες, τα άτομα με μπλε μάτια μπορούν να ερωτευτούν μέσα σε λίγα λεπτά, ενώ εκείνοι με καστανά μάτια μπορούν να ερωτευτούν, αλλά διαρκεί πολύ περισσότερο. Οι άνθρωποι με πράσινο μάτι μπορεί να χρειαστούν χρόνια για να ερωτευτούν. Οι άνθρωποι όλων των χρωμάτων των ματιών μπορούν να ερωτευτούν μέσα σε μία ώρα. Χρειάζεστε λιγότερο ύπνο όταν είστε ευχαριστημένοι με τη ζωή σας. Είναι γνωστό ότι οι γυναίκες σε καταστήματα ένδυσης τείνουν να επικεντρώνονται περισσότερο στα ράφια και τα κρεμάστρες, ειδικά όταν υπάρχει διαταραχή, υποσυνείδητα ότι τα καλύτερα αντικείμενα είναι εκεί. Ο χρόνος που περνάει με γενικά ευτυχισμένους ανθρώπους μπορεί να σας κάνει πιο ευτυχισμένους. Όσο πιο έξυπνο είναι ένα άτομο, τόσο περισσότερο τείνουν να αμφισβητούν τις δικές του πεποιθήσεις. Όταν θέλετε να αγοράσετε ένα δώρο για ένα κορίτσι, αλλά δεν είστε σίγουροι τι χρειάζεται, εδώ είναι μια λύση. Πείτε της ότι έχετε αγοράσει ένα δώρο και ζητήστε της να μαντέψει τι είναι. Στη συνέχεια θα απαριθμίσει αυτό που θέλει. Αν νομίζετε ότι μπορείτε να έχετε έναν απεριόριστο αριθμό φίλων, εσείς μπερδεύετε. Υπάρχουν δύο είδη ανθρώπων που αγωνίζονται να κάνουν επαφή με τα μάτια σας. Όσοι προσπαθούν να σας βλάψουν ή να σας εξαπατήσουν και όσοι προσπαθούν να κρύψουν την αγάπη τους. Ένας καλός τρόπος για να εστιάσετε είναι να μιλήσετε διανοητικά στον εαυτό σας, καθώς εργάζεστε μέσα από ένα έργο. Οι συνομιλίες αργά τη νύχτα τείνουν να είναι πιο ειλικρινείς, καθώς είναι πιο πιθανό να ομολογήσουμε τα πράγματα όταν είμαστε κουρασμένοι. Όταν σταματάτε να επικοινωνείτε με περιττούς ανθρώπους, τα καλά πράγματα θα αρχίσουν να συμβαίνουν στη ζωή σας και δεν θα είναι σύμπτωση. Όταν η θηλή μιας γυναίκας είναι όρθιος μπροστά σας, θα μπορούσε να σημαίνει ότι είναι ενθουσιασμένος από εσάς ή να φανταστείτε κάτι μαζί σας. Τα άτομα με χαμηλή αυτοεκτίμηση συχνά υποβαθμίζουν τους άλλους. Μια γυναίκα που θέλει να είναι μαζί σας θα ρωτάτε πάντα για τις σκέψεις και τα συναισθήματά σας. Θα είστε πιο ευτυχισμένοι όταν αντιμετωπίζετε τους φόβους σας. Η ιδέα ότι τα αντίθετα προσελκύουν είναι ένας μύθος. Συνήθως προσελκύουμε ανθρώπους που σκέφτονται, ενεργούν και μοιάζουν με εμάς. Η γραφή αρνητικών σκέψεων και η ρήψη τους μακριά μπορεί να είναι ένα ψυχολογικό τέχνασμα που ανυψώνει τη διάθεσή σας.